Όταν ανέβαινα εδώ επάνω, δεν ήλπιζα ότι θα δω αυτά τα οποία είδα. Και αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να μιλήσω από τη συγκίνηση. Δεν περίμενα να δω αυτή τη τρομερή δυστυχία που δεν περιγράφεται με λόγια. Αυτό το κακό, πώς μπορούν αυτοί οι άνθρωποι με τα μωρά παιδάκια να ζουν μέσα σε αυτές τις καλύβες που ούτε άγριοι δεν ζουνε. Είναι τρυπημένοι, τρύπιες. Περνάει ο αέρας μέσα. Νερό δεν έχουν. Και όπως μαθαίνω εδώ, αντί να τους βοηθάνε οι αρμόδιοι, τους πάνε κόντρα. Ενώ πρέπει όλοι μαζί να ανεβούν εδώ επάνω. Εμείς οι ρακοσυλλέκτες αυτό υστερήσαμε. Δεν πήραμε μυρωδιά στην κατάσταση εδώ επάνω. Από εδώ και πέρα θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Και εδώ καλώ όλα τα παιδιά που μπορούν να βοηθήσουν να έρθουν κοντά μου. Θέλω ανάγκη, θέλω χείρα βοηθείας. Με κυριολεξία δηλαδή. Δεν θέλω λεφτά. Θέλω ανθρώπους να έρθουν πλάι μου να δουλέψουν. Να μαζέψουμε το παλιό χαρτί που είναι χρήμα. Να μαζέψουμε τα παλιά ρούχα που είναι χρήμα. Να μαζέψουμε τα έπιπλα που και αυτό είναι χρήμα, να το δίδουμε στους φτωχούς. Δεν ξέρω πώς να σας αποκαλέσω, κύριο Παπαδάκη ή κύριο Δημητριάδη. Αισθάνομαι το ίδιο υπερήφανος. Τόσο για τον κύριο Παπαδάκη, που είναι το φυσικό μου όνομα, όσο και για τον αείμνηστο Παπαγιώργη Δημητριάδη, που ευτύχησε να είμαι κοντά του από 20 ημερών, γιατί καταγόμουν από μια σπιτιά οικογένεια του Περάματος, είμαστε 6 αδέρφια, και με πήρε από 20 ημερών κοντά του, με μεγάλωσε, με σπούδασε, μου έδειξε τα φόντα της κοινωνίας και της ζωής. Τώρα είμαι ένας σωστός οικογενειάρχης, δουλεύω στους ηλεκτρικούς σιδηροδρόμους, στο ΙΣΑΠ, και έζησα όλο αυτό το έργο του αείμνηστου Παπαγιώργη από κοντά. Παρακολουθήσαμε ήδη ένα μικρό απόσπασμα, κυρία Πλευράκη, από το σπίτι της Μαρίας, όπως το ονομάζετε, τον ξενώνα που έχετε δημιουργήσει μέσα στο πλαίσιο του Εκκλησιαστικού Ιδρύματος Παιδαγωγικών και Κοινωνικών Εφαρμογών ο Ευαγγελιστής Μάρκος. Μας λέγατε και πριν το διαφημιστικό μας διάλειμμα το χρονικό, πώς εσείς με το σύζυγό σας αποφασίσατε να δημιουργήσετε αυτό το ξενώνα. Από το 89 λοιπόν ξεκίνησε ο ξενώνας. Πόσες κοπέλες, ανήπαντρες μητέρες φιλοξενούσε τότε, αν έχουν αυξηθεί μέχρι σήμερα, και θέλω να μας περιγράψετε και κάποια περιστατικά. Καταρχήν το 87 ξεκίνησε ο ξενώνας, το 89 έγινε το επίσημο 89 το ίδρυμα. έγινε επίσημος ίδρυμα, ναι. Η λειτουργία του ξεκίνησε από το 87. Ναι, το 87 μόλις κάναμε το ξενώνα, αμέσως λειτουργήσε. Αλλά φιλοξενούμε περιπτώσεις που έρχονται και φεύγουν. Δηλαδή, μπορεί και μέχρι 2 χρόνια αν χρειαστεί να μείνει κάποια. Δεν φεύγει καμιά χωρίς να λυθεί το πρόβλημά της. Και όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν λειτουργούμε γραφειοκρατικά, ούτε έχουμε ένα όριο να βάλουμε ότι πρέπει να φύγεις μόλις γεννήσεις. Καταρχήν, τα θέματα, σας είπα και πάλι, δεν είναι με καρμπόν. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Πόσο χρόνο έχουμε να πούμε κάτι, δεν ξέρω. Αλλά ξέρω να πω ότι πολλές φορές μου λένε γράψτε τα πριν πεθάνεις, να τα αφήσεις, μην τα παίρνεις μαζί σου. Οι καταστάσεις που ζούμε είναι τραγικές. Και το πιο δύσκολο κομμάτι που έχουμε της δουλειάς μας είναι να δώσουμε να πιστέψουν τα πρόσωπα που έρχονται κοντά μας, που έρχονται από ανάγκη βέβαια κοντά μας, ότι πραγματικά τα αγαπούμε και αυτό που κάνουμε το κάνουμε μόνο από την αγάπη του Χριστού. Αυτό που είπε ο Χριστός, θα το ακούσουμε μεθαύριο και στο Ευαγγέλιο, το ξένο σήμη και συνηγάγετέ με. Ναι. Μίλησε για έναν χώρο όπου θα δεχτείς έναν άνθρωπο που δεν είναι συγγενής σου. Γιατί το να κάνεις ένα καλό στο συγγενή σου ή να βλέπεις τη μητέρα σου και να την έχεις στο σπίτι σου, δεν είναι πιο λογικό, ιδιαίτερο. Είναι φυσικά, είναι επόμενο. Αλλά το να πάρεις ένα πρόσωπο κοντά σου που δεν το γνωρίζεις, είναι αυτό που λέει ο Χριστός, ξένο σήμη και συνηγάγετέ με. Αυτή η αγάπη που δείχνουμε στα πρόσωπα που έρχονται κοντά μας, γιατί λέμε ότι ξέρετε υπάρχει η λέξη ίδρυμα, εκκλησιαστικό κλπ. Αλλά είναι η νομική μορφή της δουλειάς που κάναμε. Στην ουσία είναι το σπίτι του Πάκης Παπαδιάς.
Κατάλαβα Το πώς το οποίο θέτετε. δώσαμε αυτή τη νομική Πείτε μου λίγο περιβολή για να μπορεί να τραβήξουμε τον κόσμο και να είναι κοπέλες επίσημο. φιλοξενούσατε Έχουμε περάσει, αυτό όπως γράφει και ένα δημοσίευμα πρόσφατα, γιατί Ναι. τον βράβευσε. Στην εφημερίδα Δημοκρατία. Η φιλότος αδερφό της και ανδρών. Ναι. Έκανε μια τελετή και βράβευσε κάποια πρόσωπα που έχουν προσφέρει στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης, μεταξύ των οποίων και τον σύζυγό μου. Εκεί αναφέρει ότι έχουν πάρα πολλά μωρά σωθεί. Ναι. Και έχουν έρθει κοντά μας πρόσωπα που είχαν ανάγκη, το γράφει αυτό ξεκάθαρα. Οι περιπτώσεις είναι πάνω από 200 οπωσδήποτε και τα μωρά είναι και αυτά τόσα. Αλλά το θέμα είναι ότι. Αυτή τη στιγμή πόσες κοπέλες φιλοξενείτε? Ο χώρος δεν είναι μεγάλος πολύ. Μέχρι 7 άτομα μπορούμε να φιλοξενήσουμε. 7 συνολικά, όχι. 7 μητέρες με τα παιδιά. Αλλά έχουμε όμως πρόσωπα δικά μας, τα οποία όταν είναι ανάγκη δέχονται να συνεχίσουμε το έργο της φιλοξενίας σε κάποιο άλλο σπίτι. Έτυχε περίπτωση μιας μαθήτριας. Μας την έφερε η καθηγήτριά της, του Ευκλήδη μαθήτρια. Και έπρεπε να την προσέξουμε για να την προφυλάξουμε, γιατί οι γονείς της θέλουν να κάνει έκτρωση. Και φυσικά που ήταν ανήλικοι, είχαν το δικαίωμα να το κάνουν. Ναι, λοιπόν, όταν μάθανε ότι η καθηγήτρια την έφερε κοντά μας, άρχισαν να απειλούν και χρειάστηκε τότε, θυμάμαι, να αλλάξουμε 7 σπίτια. Τη φιλοξενούσε ένα μήνα ή μια. Η κοπέλα ήθελε να κρατήσει. Ήθελε το παιδί, το ήθελε βέβαια. Και εμείς χρειάστηκε να αλλάξουμε 7 σπίτια. Ο πατέρας του παιδιού. Χάθηκε, δεν υπήρχε. Οι πιο πολλές περιπτώσεις είναι αυτοί που, οι άνανδροι που λέω εγώ, που δυστυχώς αφήνουν την κοπέλα σε αυτή την κατάσταση και ξεχνούν ότι έχουν κάνει αυτό το έγκλημα. Με το να αφήσουν την κοπέλα είναι υπεράσπιστη. Υπήρχε μια τραγική περίπτωση, αλλά κατέληξε πολύ ευχάριστα στο τέλος, αλλά ξεκίνησε τραγικά, με μια κοπέλα από τη Ρόδο. Επειδή είπατε, μπορώ να πω και ένα περιστατικό. Βεβαίως, όσα θέλετε. Μια κοπέλα από τη Ρόδο, Ροδίτισσα, γνωρίστηκε με έναν υδραυλικό από ένα χωριό εδώ από τη Μακεδονία και όταν του είπε ότι είναι έγκυος, έδειξε ότι χάρηκε. Κάποια στιγμή της λέει: πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη, να πάμε και να σε δείξω και τη μάνα μου, τον πατέρα μου κτλ. Τέλος πάντων, και στο αεροδρόμιο, ακριβώς, στο αεροδρόμιο τους περίμενε ο αδερφός του. Χάρηκε η κοπέλα, όπως μας έλεγε αργότερα, αφού ήρθε να την παραλάβει και ο κουνιάδος της. Αλλά την ώρα που μπήκαν στο αυτοκίνητο για να πάνε προς το Ιτόχρο μεριά, εκεί ήταν το χωριό, βλέπει ότι το αυτοκίνητο δεν βγαίνει έξω από την πόλη, πάει μέσα στην πόλη. Και λέει στον καλό της: τι γίνεται, λέει, εδώ δεν πάμε, λέει, στο χωριό σου. Έχουμε, λένε, ραντεβού, λέει, τώρα πρώτα και μετά θα πάμε και στο χωριό. Μας περιμένει η μάνα μου. Το ραντεβού ήταν με έναν... Σε κάποια κλινική, σε όχι, κάποιο γιατρό. Σε ιδιωτικό γιατρό. Εγώ λέω σφαγέα, χασάπι απλά. Θα μου το εξηγήσετε αυτό μετά. Ναι, εν πάση περιπτώσει, ως πρόβατο επισφαγή οδηγήθηκε η κοπέλα. Στον 21ο αιώνα η γυναίκα να βρίσκεται σε αυτή τη θέση την αδύνατη, να μην μπορεί να πει ένα όχι, την οδήγησαν εκεί. Τελικά, όταν μπήκε μέσα στο ιατρείο και οι κύριοι, εγώ λέω σε εισαγωγικά οι κύριοι, πήραν απ' έξω να περιμένουν την έκβαση, βγαίνει ο γιατρός και του λέει: παιδιά, δεν μπορώ να κάνω επέμβαση στο μωρό. Το μωρό καλά, θα το σκοτώσουμε σίγουρα. Η κοπέλα είναι στον 4ο μήνα. Μπήκε. Αν ήταν 3ο, όπως μου είπατε, θα το κάναμε αυτό. Τώρα στον 4ο δεν μπορούμε. Διέτρεχε μεγάλο κίνδυνο. Οπότε ναι, το παιδί θα το σκοτώσουμε σίγουρα. Όμως η μητέρα κινδυνεύει από αιμορραγία. Και εγώ θα χάσω το πτυχίο μου, αν μάθει κάτι. Αν πάτε στο νοσοκομείο, οποιοδήποτε νοσοκομείο, δωρεάν θα το κάνουμε. Δωρεάν γίνονται εκτός. Σημειώστε το αυτό. Δεν χρειάζονται λεφτά. Αυτοί πήγαν και με λεφτά και να γίνει το έγκλημα. Και όταν βγήκε η κοπέλα, αγαπητοί μου κυρία Αγοραστού και αγαπητοί ακροατές και τηλεθεατές, δεν τους βρήκε τους δύο άνδρες έξω στο σαλονάκι. Είχαν φύγει. Την άφησαν ολομόναχη, την έφεραν από τη Ρόδο, σε μια ξένη πόλη. Είχε όμως κουράγιο. Και πώς πήγε αυτό το κουράγιο και πήγε στο νοσοκομείο του Αγία Σοφία. Και είπε: έπαθα αυτό το πράγμα. Πού μπορώ να πάω? Δεν μπορώ να γυρίσω πάλι στη Ρόδο. Πρέπει να γυρίσω κάποια ώρα. Και την έστειλα σε εμάς. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία με το Αγία Σοφία, το νοσοκομείο. Όλοι οι κοινικοί του Ιωδίου μας ξέρουν. Ωραία, και όταν την έφερε κοντά μας, θέλω λίγο ακόμα, 2 λεπτά να τελειώσω την ιστορία αυτή. Ναι, απλά θέλω να το πάμε πιο γρήγορα, γιατί ο χρόνος μας είναι χασμένος, κυρία Πλευράκη. Να πω όμως το σχέδιο του Θεού ποιο ήταν. Ναι. Όταν η κοπέλα βρέθηκε κοντά μας και γέννησε, ναι. και επειδή αναφέρθηκα στο ότι δεν
υπάρχει συγκεκριμένο χρόνο που να μείνει. Να τη πούμε τώρα πήγε, γέννησε, πάει στο καλό. Ναι. Κάποια στιγμή την ειδοποίησε η θεία τη ότι βρέθηκε μια δουλειά στη Ρόδο να πάει να δουλέψει. Και εκεί θα έβλεπε το μωράκι. Και πήγε πράγματι η κοπέλα, τη στείλαμε και κάποια στιγμή ξεχαστήκαμε με άλλα θέματα και παίρνουμε ύστερα από ένα χρόνο ένα γράμμα από την Βαλτιμόρη της Αμερικής. Είχε φύγει στο εξωτερικό. Τι είχε συμβεί? Ήρθε ένας Ελληνοαμερικανός μάγειρας στην πατρίδα του στη Ρόδο και ήθελε να παντρευτεί. Που λέει παπούτσια από τον τόπο σου. Και λέει: υπάρχει καμιά κοπέλα εδώ. Αν είναι όμορφη θα την πάρω. Λέει: έχουμε μια, αλλά έχει ένα μωρό. Λέει: αυτά δεν τα προσέχουμε. Λέει: στην Αμερική. Την πήρε η γυναίκα του και μέσα από το γράμμα έπεσαν οι φωτογραφίες της από το γάμο της και από τη βάξη του παιδιού που το βγάλανε κοστάκι για να θυμούν τον πατέρα Κωνσταντίνο. Πολύ ωραία ιστορία. Γι' αυτό ήθελα να το αναφέρω, γιατί ξεκίνησε τραγικά, αλλά κατέληξε με την βοήθεια του Θεού. Θέλω να αναφερθούμε σε πολλές ιστορίες. Ξέρω ότι δίνεται κουράγιο και ένα σπίτι και φροντίδα στις ανήπαντρες και όλα δωρεάν, μητέρες. δεν υπάρχει τίποτα δωρεάν. Όμως, κυρία Πλευράκη, είναι πολύ δύσκολο για μια γυναίκα μόνη της, θα τη φιλοξενήσετε εσείς για ένα εύλογο χρονικό διάστημα, να μεγαλώσει ένα παιδί μόνη της. Και νομίζω ότι αυτό είναι που αποτρέπει τις περισσότερες γυναίκες όταν ο πατέρας δεν δείχνει την αντίστοιχη διάθεση να κρατηθεί το παιδί εν ζωή και προχωρούν στην έκτρωση. Και ειδικά την σημερινή εποχή, κυρία Πλευράκη, με τα οικονομικά δεδομένα να είναι πάρα πολύ σκληρά, νομίζω ότι μια γυναίκα και όντας άνεργη, δύσκολα θα πάρει την απόφαση να κρατήσει ένα παιδί με τη λογική ότι περισσότερο για το παιδί για να μην είναι δυστυχισμένο σύμφωνα με το δικό της σκεπτικό. Εγώ θέλω να σας πω ένα ευχαριστώ, γιατί θίξατε ένα πολύ λεπτό σημείο και μπορώ να πω ότι εκεί είναι ένα σημείο ευαίσθητο πάρα πολύ. Πολλοί λένε ότι είναι προσωπικά δεδομένα και αυτά που αποφασίζει η γυναίκα για το σώμα της και όλα τα άλλα. Εμείς λέμε όμως ότι πάνω απ' όλα με κεφαλαία γράμματα υπάρχει η πρόνοια του Θεού. Από την ώρα που η γυναίκα θα υποταχθεί στην πρόνοια του Θεού και θα πει ότι υπάρχει ο ουράνιος πατέρας που τα πάνθωρά που λέγανε παλιά όλα τα βλέπει, ας την εγκαταλείψει ο επίγειος. Δεν έχει τη δύναμη ο επίγειος που έχει ο ουράνιος. Αυτό να το ξέρετε. Αν είχαμε χρόνο, και πάει πολύ μου χρόνο μου δίνετε και ευχαριστώ γι' αυτό, αλλά στη ροή των περιστατικών που έχουμε ζήσει από το 89 φάνηκε ολοφάνερα ότι πράγματι ο ουράνιος πατέρας είναι πάνω ακριβώς από αυτήν την μητέρα που σεβάστηκε το ποίημα του Θεού, διότι ο άνθρωπος είναι ποίημα του Θεού. Το ποίημα του Θεού και το σεβάστηκε και το έφερε στη ζωή. Γιατί η κάθε επέμβαση διακοπής της ζωής του είναι φόνος. Η έκτωση είναι φόνος. Και το μήνυμα που στέλνουμε από αυτή την εκπομπή, και πάλι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση, είναι κοπέλες, μην δίνεις το παιδί σου στο θάνατο. Έλα κοντά μας να σε βοηθήσουμε. Εμείς έχουμε λίγο χρόνο. Περισσότερα περιστατικά τι κάνουμε? Που χρειάζονται περίθαλψη στην προκειμένη περίπτωση, ενδεχομένως και λόγω της οικονομικής κρίσης. Ναι. Εσείς μου λέτε ότι μπορείτε να φιλοξενήσετε μέχρι 7 ναι, αλλά σας είπα όμως την προέκταση που έχουμε στα πρόσωπα που πιστεύουν αυτό που κάνουμε. Πρώτον, ότι είναι για να ζήσει ο άνθρωπος, είναι για τη ζωή της που θα συνεχιστεί. Και αυτό το δέχονται και το παραδέχονται. Έχουμε πάρα πολλούς φίλους κοντά μας, δόξα τω Θεώ, και πιστεύω ότι απόψε και με την εκπομπή τη δική σας θα προσταθούν κι άλλοι σε αυτή την αλυσίδα των φίλων που είναι κοντά μας. Που αυτό το έργο της κι αλλιώς σας είπα δεν είναι ούτε έργο προσωπικά δικό μας. Εμείς απλώς το ξεκινήσαμε και τολμώ να πω καμιά φορά λίγο παραπάνω ότι δεν έχουμε πιο πολύ υποχρέωση εμείς από ό,τι έχετε κι εσείς. Η χρηματοδότηση δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Πώς λειτουργεί το ίδιο? Είναι από το παγκάρι, ό,τι ρίξει ένα μέσα στο δίσκο και που θα περάσει. Στην εκκλησία. Ναι. Είναι από κάποια μυστήρια που γίνονται που δεν παίρνει ο σύζυγός μου χρήματα. Ναι. Λέει, και από δωρεές. Οι οποίες βέβαια δυστυχώς έχουν ελαττωθεί τώρα. Λόγω των οικονομικών δεδομένων που είπαμε. Άνθρωποι που μας βοήθηκαν τώρα δεν μπορούν. Αλλά σας είπα και πάλι, εκεί που δεν έχουμε. Εκεί που δεν έχουμε. Αυτό το λέω και το τονίζω, γιατί το έχω τόσο πολύ ζήσει αυτό το πράγμα αυτά τα χρόνια, που θέλω να βγω και να το φωνάξω. Να πω ότι δεν είναι έργο δικό μας. Ο Θεός εδώ δείχνει ότι την παρουσία Του. Και μάλιστα προχθές ήρθε μια κυρία και μας βρήκε εκεί, άκουσε από κάπου
και μου λέει να σας πω κάτι πρεσβυτέρα. Πριν σας δω από κοντά, σας είδα λέει, στον ύπνο μου. Πώς λέω μας είδατε στον ύπνο σας? Ήρθα, λέει, επισκέφθηκα το σπίτι της Μαρίας και ήταν γεμάτο λουλούδια. Και λέω εγώ λουλούδια το μωρό που έχουμε. Το ονομάζετε σπίτι της Μαρίας προς τιμήν της... Όχι της Παναγίας. Όχι της Παναγίας. Όχι, και νομίζουμε πολύ της Παναγίας. Το σπίτι της Μαρίας, η Παναγία φυσικά είναι προστάτης μας. Δεν το συζητάμε, είναι πάνω από. Αλλά ο Ευαγγελιστής Μάρκος είχε μητέρα που τη λέγανε Μαρία. Και στο σπίτι του Ευαγγελιστού Μάρκου, στο δικό του σπίτι δηλαδή, στο Ανώγειο, έγινε ο μυστικός δείπνος. Φιλοξένησε δηλαδή το μελοθάνατο Χριστό. Και μια που εμείς το ίδρυμά μας λέγεται Ευαγγελιστής Μάρκος, το σπίτι της Μαρίας ή το σπίτι της μητέρας του Μάρκου. Μαρίας. Και μου είπε αυτή η κυρία, άγνωστη, ήρθε για να μας δει, σας είδα στον ύπνο μου, γιατί είχε όλα λουλούδια. Τα μωρά είναι τα λουλούδια. Τόσο το πιστεύουμε αυτό το πράγμα. Επειδή δεν έχουμε δυστυχώς άλλο χρόνο, κυρία Πλευράκη, γιατί έχουμε και τα βίντεο που εμείς σας προσκαλούμε και από κοντά. Να πούμε ότι την Κυριακή στις 10 Μαρτίου το απόγευμα, ώρα 6 με 9 το βράδυ, στην αίθουσα δεξιώσεων της Ανωτέρας Εκκλησιαστικής Σχολής Θεσσαλονίκης, που βρίσκεται στην οδό Πλαστήρα 65, θα κάνετε μία εκδήλωση και για να σας γνωρίσουν οι περισσότεροι που δεν σας γνωρίζουν ή να σας ξαναδούν αυτοί που ήδη σας γνωρίζουν, και φυσικά για να ίσως με κάποιο τρόπο να έχετε κάποιες δωρεές. Θα προσφερθούν τσάι, όπως διαβάζω εδώ στην πρόσκληση που μου δώσατε, αναψυκτικά, γλυκά, πίτες, τα οποία έχουν φτιαχτεί από τις κυρίες. Γιατί με 7,5 ευρώ που βάλαμε το πιάτο προσφερθεί, αν ήταν να τα αγοράσουμε, τι θα κάναμε. Όμως είναι τόσες πολλές οι προσφορές των κυριών που μας έχουν πάρα πολύ συγκινήσει. Κάθε μια κυρία μπορεί να κάνει ένα κεκ, θα μας το φέρει και θα έχουμε ένα ωραίο πιάτο που θα σας προσφέρουμε μαζί με το καφέ ή το τσάι. Αλλά είναι και η παρουσίαση του έργου, όπως είπατε, που θα γίνει, και μακάρι, δεν ξέρω αν έχετε τη δυνατότητα να πάρετε κανένα πλάνο και να το δείξετε στις ειδήσεις. Θα προσπαθήσουμε αυτό να είμαστε παρακαλούσα πάρα πολύ να γίνει, γιατί είναι μια ζωντανή μετάδοση από ένα έργο ζωντανό. Ζωντανή μετάδοση από ένα έργο ζωντανό. Ωραία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ. Στη συνέχεια του έργου σας να έχετε τη δύναμη να φροντίζετε και να δίνετε κουράγιο στις ανήπαντρες μητέρες, ειδικά τη δεδομένη στιγμή που είναι πολύ δύσκολη η οικονομική κατάσταση στις χώρες, γιατί μπορεί να τη φιλοξενήσετε για λίγο μέχρι να βρει δουλειά, αλλά το θέμα είναι ότι μπορεί να μην βρίσκει δουλειά. Ναι, ακριβώς. Αλλά όμως κάνουμε και το άλλο. Κοιτάζουμε να βρούμε τα πρόσωπα τα συγγενικά, όπου ξεκινήσει το σπίτι και να βρείτε βοήθεια από και να βρούμε, όχι βοήθεια, να ξαναγυρίσει σπίτι της. Υπάρχουν γονείς που δεν δεχόταν να ακούσουν ότι η κόρη τους έχει ένα μωρό χωρίς γάμο. Όμως μετά, με την επέμβαση τη δική μας, το δεχτήκανε. Ωραία. Και να δώσετε και το στίγμα μας στον κόσμο σας εδώ που θα ακούσει, και αν θέλει κάποιος να βοηθήσει, φυσικά είναι ευπρόσδεκτος, και μακάρι να βρεθεί κάποιος, να πω τελευταία. Αν λέτε εκεί πέρα, πουθενά δεν υπάρχει το όνομα Πλευράκη, κάποια πλάκα, ξέρω εγώ, να ότι το φτιάξαμε. Όμως, αν βρεθεί κάποιος να το επεκτείνουμε, γιατί έχει μπει σχέδιο από όλους, θα του γράψουμε το όνομά του με χρυσά γράμματα. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Χαρώ να σας φιλοξενήσω και σε μια άλλη εκπομπή. Καλοσύνη σας. Κυρίες και κύριοι, ή και ο σύζυγός μου μπορεί να έρθει. Βεβαίως. Κυρίες και κύριοι, εκπομπή Όψεις και Απόψεις έφτασε και σήμερα στο τέλος της, μαζί και πάλι τη Δευτέρα. Γεια σας.